Καλησπέρα. Αυτή είναι η συνέντευξή της πρώτης σεζόν, επιτέλους. Είμαστε στο θέατρο Volt, μαζί με τα κορίτσια από την Πριγμονή, την Ανδρομάχη Μαρκοπούλου και τη Μελίσσα Άνθη Μαχούτ. Έχει λίγο δύσκολο όνομα. Λοιπόν, θα ήθελα να μου πείτε δύο λόγια για την παράσταση τη φετινή, γιατί έχουμε και μια αντικατάσταση. Πριν να πούμε τις θέσεις της Αλεξάνδρα Σούστα, είναι η Ανδρομάχη. Και θα ήθελα να τη ρωτήσω το πώς νιώθει που έχει πάρει τη θέση αυτή. Σου είναι πιο δύσκολο, σου είναι πιο εύκολο? Εύκολο. Πιο δύσκολο, μάλιστα. Όχι, κοίτα. Εγώ το είχα δει ως θεατή στο έργο δύο φορές, μία στη γενική και μία κανονικά. Και έπαθα πλάκα με την παράσταση. Δηλαδή, πέρα από το γεγονός ότι λέω, ελάτε να τη δείτε, είναι μια ωραία δουλειά. Εντάξει, όταν παίζεις κάτι και το αγαπάς, το λέω και αντικειμενικά γιατί την έχω δει και εκτός σκηνής. Α, ωραία. Με εγωίτευσε λοιπόν πάρα πολύ. Και καμιά φορά αυτό που λένε ότι κάπως το σύμπαν συνομωτεί και πραγματοποιεί τις ευχές σου, κάτι τέτοιο μου συνέβη. Γιατί έλεγα τι ωραία δουλειά, μακάρι να ήμουν σε αυτήν. Τα έφερε κάπως. Και φέτος είμαι με τα κορίτσια. Επειδή είμαι λίγο ψυχαναγκαστική, ομολογώ ότι είχα αρκετή δυσκολία, αλλά όχι προσαρμογή, στο να μπορέσω να ανταποκριθώ και να ανταπεξέλθω και να γίνω μία από αυτές χωρίς να τις εκθέσω, ξέρεις, με αυτό το κομμάτι. Ναι. Είναι, δεν ξέρω, τις έχω αγαπήσει. Ωραία, αυτό είναι καλό που έχει Είναι και πάρα χημεία. πολύ, ναι. Είναι ωραία ομάδα, είναι πάρα πολύ καλές και χαίρομαι που είμαι μαζί τους. Ωραία. Πολύ. Εσύ λοιπόν, Μελίσσα Άνθη, που είσαι πιο πολύ καιρό, θα ήθελα να μου πεις έναν λόγο για τον οποίο κάποιος πρέπει να δει την Πριγμονή. Ένα λόγο μόνο. Πολλούς, αλλά τους πιο βασικούς. Και ωραία, δεν το λέω επειδή τυχαίνει να είμαι στην παράσταση, αλλά το θεωρώ ένα εξαιρετικό έργο. Από μόνο του, δηλαδή το ίδιο το κείμενο το θεωρώ το εξαιρετικό. Μετά είναι η δουλειά που έχει κάνει ο Δημήτρης και όλοι οι υπόλοιποι συντελεστές της παράστασης πάνω σε αυτό το έργο. Είναι μια πολύ, πολύ τίμια δουλειά. Δηλαδή, είναι, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, μια πολύ καθαρή δουλειά, είναι τίμια. Έχει βγάλει ο κάθε άνθρωπος κάτι πολύ καθαρό, πολύ τίμιο και μέσα σε αυτόν τον χώρο. Και είναι μια πολύ όμορφη συλλογική προσπάθεια. Και μόνο γι' αυτό, πέρα από το ότι πραγματεύεται το ίδιο το έργο, θα έλεγα σε κάποιον να έρθει να το δει. ωραία. Στο έργο βλέπουμε ότι είναι οι αδερφές οι οποίες ερωτεύονται πάνω κάτω τον ίδιο άντρα. Σωστά τα λέω? Ναι. Ωραία. Στην προσωπική σας ζωή και στις δύο πάει η ερώτηση. Πώς θα το αντιμετωπίζετε κάτι τέτοιο? Αν είχατε κάποια αδερφή με την οποία έτυχε να ερωτευτεί τον ίδιο άντρα, θα κάνατε πίσω, θα ήσασταν? Όχι, ρε. Απαγορεύεται αυτό. Τον άντρα της αδερφής σου, τουλάχιστον εγώ δεν ξέρω εσύ. Δεν λέω να έχει Νομίζω σχέση. Όχι, δεν θα μπορούσα να τον δω ως άντρα καταρχήν. Ωραία. Είναι ο άντρας της αδερφής σου, άρα δεν τον βλέπεις ως αρσενικό. Πολλά συμβαίνουν στη ζωή βέβαια. Αλλά ναι. Αλλά όχι, δεν θα τον έβλεπα ως άντρα. Ναι. Εσύ? Όχι, συμφωνώ πολύ με αυτό που λέει ο Ανδρομάκη. Δεν τίθεται καν ερώτημα. Θεωρείτε όμως ότι αυτές οι κοπέλες, επειδή καλώς ή κακώς δεν είχαν μεγαλώσει στο πιο ιδανικό περιβάλλον, υπάρχει κάποιος λόγος που αντιδρούν τόσο ακραία? Σαφώς, μα είναι μέσω διαφυγής ο άντρας σε αυτές τις κοινωνίες. Είναι το εισιτήριό τους για να φύγουν. Δεν είναι ότι είναι μόνο το σαρκικό, μόνο ο πόθος, μόνο η αγάπη, ο έρωτας. Είναι απλά το εισιτήριό τους για να φύγουν από την καταπιεστική κατάσταση που βρίσκονται. Τέλεια. Και φεύγουμε λοιπόν λίγο από την Πριγμονή, να σας γνωρίσουμε λίγο πιο προσωπικά. Εσύ, Ανδρομάχη, έχεις κάνει και πράγματα στην τηλεόραση. Στα κλεμμένα όνειρα, στο ένας μήνας και κάτι. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Δηλαδή, είσαι άτομο που θα ήθελες να είσαι Εγώ πιο την πολύ στη αγαπώ την τηλεόραση ή τηλεόραση. στο θέατρο? Κοίτα, θα πω αυτό που λένε οι περισσότεροι ηθοποιοί, ότι το θέατρο είναι έρωτας. Δηλαδή το αγαπάς, είναι διαφορετική επικοινωνία με το κοινό και με τον εαυτό σου. Αλλά εγώ την τηλεόραση την αγαπώ. Δηλαδή και στο σπίτι μου βλέπω αρκετή τηλεόραση. Πιστεύω ότι μπορούν να γίνουν καλές δουλειές και καλύτερες από αυτές που γίνονται αυτή τη στιγμή. Γιατί οι συνθήκες είναι αυτές που όλοι γνωρίζουμε. Ωραία. Δεν μπορείς να πας κόντρα σε αυτό. Έχω πάρει πολλά πράγματα και από την τηλεόραση. Δηλαδή, όποιος νομίζει ότι είναι ένας εύκολος τρόπος έκφρασης του ηθοποιού, είναι λάθος. Ναι. Όταν η δουλειά σου σε ενδιαφέρει και θες να την κάνεις καλά, δεν εννοώ δημοσίου υπαλληλίστικα, εννοώ καλά να σε αφορά αυτό που κάνεις,
τότε τίποτα δεν είναι απλά εύκολο. Όπως με ρώτησες πριν για την πνιγμονή. Ναι. Ο ρόλος μας μες στην πνιγμονή είναι από τους μικρότερους, αν μετρήσεις ατάκες. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει. Καλά, σίγουρα. Και νομίζω ότι πρέπει να χρησιμοποιήσει και περισσότερη έκφραση για να μπορέσει να είσαι πιο αισθητή ως παρουσία. Όχι, ούτε περισσότερο ούτε λιγότερη. Είναι αυτό που πρέπει να κάνεις για να υπάρχεις ως ρόλος, ως οντότητα, ως άνθρωπος μέσα σε μια δουλειά. Υπέροχα. Κατάλαβα. Αλλά θέλω να ρωτήσω. Όχι, ήσουν σαφέστατη. Αλλά ήθελα να ρωτήσω και εσένα, γιατί είδα ότι ήσουν σε κάποια διαφήμιση. Σωστά. Ναι, ήμουνα. Πιστεύεις ότι η διαφήμιση είναι ένα κομμάτι της καριέρας του ηθοποιού? Γιατί υπάρχουν κάποιοι ηθοποιοί που σου λένε: εγώ δεν κάνω διαφήμιση. Μου έχει τύχει να γνωρίσει ηθοποιό που θεωρεί ότι είναι πολύ. Καριέρες από τις διαφημίσεις. Ναι, εγώ συμφωνώ. Απλά εσύ πώς το αντιμετωπίζεις προσωπικά? Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσε η εμπειρία. Δεν το θεωρώ ντροπή να κάνεις κάτι τέτοιο. Ούτε έχουμε. Το θεωρώ κομμάτι της όλης διαδικασίας. Μια εμπειρία είναι, παίρνεις από αυτό, μαθαίνεις από αυτό, δεν ταυτίζεσαι, δεν σε καθορίζει. Ναι. Είναι απλά ένα κομμάτι της πορείας. Τέλεια. Και για το εξωτερικό, το σκέφτεσαι? Γιατί ξέρουμε ότι έχεις και καταγωγή από τον Καναδά. Ναι, έχω. Κοίτα να δεις. Το σκέφτομαι αρκετά. Βέβαια δεν μπορώ να πω ότι έχω πάρει απόφαση ακόμα, γιατί είναι δύσκολη απόφαση να πάρεις. Μεγάλη Δηλαδή, απόφαση. δεν είναι μόνο η διαδικασία του να φύγεις, αυτή καθ' αυτή, δηλαδή όλο το διαδικαστικό, το δύσκολο. Είναι το ότι υπήρχε κάποιος λόγος που επέστρεψα στην Ελλάδα. Την αγαπώ πάρα πολύ τη χώρα και μου αρέσει η δουλειά που γίνεται εδώ και το θεωρώ πάρα πολύ φιλότιμο και πάρα πολύ ωραίο. Και κάπου θέλω να είμαι και κομμάτι σε αυτό. Ωραία. Αλλά με τραβάει λίγο και το έξω. Θα ήθελα ιδανικά να μπορώ να συνδυάσω να κάνω δουλειά εδώ και να κάνω δουλειά και εκεί. Ας πούμε, να βλέπω και άλλα πράγματα. Αυτό στην πραγματικότητα. Δεν ξέρω. Είναι δύσκολο. Δεν ξέρω. Είναι αρκετά δύσκολο. Δεν γνωρίζω, αλλά δεν θα μάθω να το κάνω. Οπότε. Καλά, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αυτό που δεις. Ναι. Άμα δεν το δοκιμάσω, δεν ξέρω. Εσύ μάχη θα πηγαίνεις στο εξωτερικό, δηλαδή αν σε καλούσαν σε κάποια ξένη παραγωγή που θα πρέπει να παίξεις σε άλλη γλώσσα. Νιώθεις φόβο απέναντι σε αυτό? Ναι, αλλά και τι έγινε άμα νιώθεις φόβο? Άμα δεν νιώθεις φόβο, σημαίνει ότι έχεις άγνοια. Καλά, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Άρα δεν μπορεί να μην έχεις φόβο για κάτι που δεν γνωρίζεις. Αν τον διαχειριστείς όμως καλά το φόβο σου, μπορεί να είσαι δημιουργικός. Έτσι είναι. Βέβαια. Απλά εμένα μου έχει τύχει όντως η προηγούμενη συνέντευξη, το οποίο να πει ότι εμένα μου είναι πολύ δύσκολο να παίξω τη μητρική μου γλώσσα. Δηλαδή θεωρώ ότι ένας ηθοποιός που δεν νιώθει το κείμενο, δεν. Ναι. Και γι' αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, γιατί. Εντάξει, είσαι λίγο πιο εξοικειωμένη Όχι, από ότι. καλέ, η προφορά της είναι don't on update. Δεν την έχεις ακούσει, αλλά είναι φοβερή. Ναι, έχεις μεγαλώσει εκεί, σωστά. Γεννήθηκα εκεί. Γεννήθηκες. Μεγάλωσα δίπλωση απλά. Ο πατέρας μου είναι Καναδός, μιλούσε μόνο αγγλικά, η μητέρα μου είναι μόνο ελληνικά, οπότε είχε μια σχιζοφρένεια στο σπίτι. Το ιδανικό. Τέλεια. Εγώ θα ήθελα λοιπόν να σας ευχαριστήσω και πριν κλείσουμε όμως, θα ήθελα να μου πείτε την αγαπημένη σας ατάκα από την πνιγμονή. Όμως θα ήθελα να υποδηθείτε το ρόλο. Τι εννοείς? Δηλαδή, εσύ με βάση το χαρακτήρα τον οποίο είσαι στην πνιγμονή. Τι λες τώρα, να σου πω τη Φατιμά, δηλαδή δεν γίνεται αυτό που λέει. Λίγο δύσκολο. Ατάκα, γιατί 30 δευτερόλεπτα. Όχι, ούτως ή άλλως η αγαπημένη μου ατάκα δεν είναι από τις δικές μου. Α, είναι από άλλο ρόλο. Ναι. Εντάξει, το χρόνο θα κάνεις τον άλλο ρόλο τότε. Όχι, Όχι, δεν σε αναφέρει. όχι. Εσύ? Είναι δύσκολο πάλι γιατί είναι κάποιου άλλου. Πες η το μας στα ατάκα. αγγλικά. Πες το στα αγγλικά. Θα το μεταφράσουμε, θα βάλουμε υπότιτλους. Όχι μόνο, είναι η ατάκα της κυρίας Γιάννας. Και πάλι δεν θα καταλάβαινα. Ναι, και εσένα. Όχι, είναι μία που μάλλον κάποιος άλλος μου την υπέδειξε την ατάκα, γιατί δεν της είχα δώσει βάση μέχρι εκείνη τη στιγμή που μου το έπανε. Και είχα βλέπω πως είναι πολύ βασική ατάκα, που λέει ότι αυτό το σπίτι έχει μέσα μόνο, πώς το λέει, μαύρα ρούχα και άσπρα σάβανα έχει αυτό το σπίτι. Ναι, με βάση το έργο. Ναι, μα και πάει όμως καθολικά, δηλαδή είναι μία. Δεν θυμόμαστε ακριβώς την ατάκα. Είναι ότι περιγράφεται σε αυτή τη φράση της Έχει πολύ γιαγιάς, πριν και πολύ πίσω, δηλαδή. όλο αυτό το πνίξιμο Όλη τη ζωή των παιδιών ουσιαστικά, δηλαδή του σπιτιού. Ναι. του σπιτιού. Ναι. Του σπιτιού. Και πόσο θέλει να φύγει η Κική, αυτή που η φράση που είχε πει η Κική, ότι θέλω να πάω στο σπίτι της μάνας μου, Ναι. γιατί εκεί έχει, πώς το λέει, έχει αέρα, Έχει μεγάλα παράθυρα, Έχει μεγάλα ανοιχτά παράθυρα. και ακροθαλασσιά.
Εγώ αυτό που έχω να σας πω, που έχω δει την παράσταση πέρσι, αλλά θα τη δω και φέτος με τη μάχη, είναι ότι είναι μια παράσταση που σίγουρα θα σας συγκινήσει. Ναι, και μην δώσετε βάση στον τρόπο που είπαμε την ατάκα. Να σας παρακαλώ, Όχι, γιατί βέβαια. δεν το κάνετε, ναι, γιατί. Την κατακρεουργήσαμε, δεν Θα υπάρχει. σκοτώσουμε και τις δύο ατάκες, σκοτώσουμε, αλλά δεν πειράζει. εντάξει. Δεν πειράζει, νομίζω ότι θα έχουν όλο τον χρόνο να δουν την παράσταση. Είναι φοβερό έργο. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα βγείτε με δάκρυα. Γιατί είναι έτσι ένα έργο το οποίο σε προβληματίζει. Δεν είναι ανάλαφρο, αλλά σίγουρα έχει να περάσει πολλά μηνύματα. Ναι. Γιατί και το 2014 υπάρχουν ακόμα αυτές οι κοινωνίες, έτσι. Δεν είναι ότι έχουν Αν το εξαφανιστεί. δεις και κατά μια άλλη έννοια, δεν είναι μόνο οι κοινωνίες, είναι ό,τι γενικά πιέζει και ό,τι έχει περάσει ως πρέπει κλπ. Πάνω μας έχει κάτσει πάνω στο στήθος. Ξέρουμε ότι αυτό πρέπει να φύγει, άλλοι έχουν το κουράγιο να το διώξουν και το σθένος και άλλοι δεν το έχουν. Άρα Είναι και θεωρείς λίγο ότι μπορούσαν τα συμβολική αυτή η κορίτσια πνιγμονή. να μπορούσαν να αλλάξουν τη μοίρα τους αν πραγματικά το θέλανε, δηλαδή αν θα μπορούσαν να φύγουν από αυτό το σπίτι ή ήταν τελικά τόσο δύσκολο Ήταν πολύ δύσκολο. να γίνει αυτό. Ήταν πολύ δύσκολο. Ναι. κατά μέρα. Εγώ θα ήθελα να ελπίζω ότι Εσύ και με το θα ρόλο που μπορούσαν έχεις. να φύγουν. Αυτό. Ναι, Ο καθένας φεύγει με τον τρόπο του. ναι, εντάξει. Λοιπόν, παραπάνω θα το Και καρφώσουμε. εντάξει, οφείλουμε να πούμε ότι όντως ο Δημήτρης έχει κάνει όχι απλά μια διασκευή του έργου, στην ουσία έχει κρατήσει σαν βάση το σπίτι της Μπερνάρντα Άλμπα και πάνω σε αυτό έχει φτιάξει ένα άλλο έργο. Ναι, Δηλαδή, έχει αλλάξει αρκετά. δεν είναι μια απλή διασκευή, έχει πάρα πολλά να πει. Ωραία. Εγώ λέω να πούμε άλλη για την παράσταση, γιατί μην δεν πρέπει πούμε. να κάνουμε άλλο spoiler. Εμείς σας καλούμε να τη δείτε, ανεπιφύλακτα. Είναι από τις καλύτερες παραστάσεις αυτής της σεζόν και της προηγούμενης βέβαια. Οπότε από μένα, γεια σας. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη, γιατί ξέρω ότι τα κορίτσια ζορίστηκαν πάρα πολύ για να είναι εδώ. Και τα ευχαριστούμε προσωπικά. Και εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ.